Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Απόστολος από το Fishing Tools. Θα κάνω μια γρήγορη παρουσίαση ενός προϊόντος, την οποία τη ζήτησαν αρκετά παιδιά, γιατί θέλουν να δουν ακριβώς πώς δουλεύει αυτό το, εγώ θα το χαρακτήριζα gadget καλαμαροψαρέματος, και δεν είναι άλλο εκτός από τον θάλαμο UV της Rapala, ο οποίος βέβαια από ό,τι βλέπετε μοιάζει πολύ με μια θήκη γυαλιών και έχει εσωτερικά UV LED και πάνω και κάτω, με αποτέλεσμα να γίνεται ομοιόμορφη η φόρτιση των καλαμαριέρων μας. Επίσης έχει ένα καλό, ότι όταν τις φορτίζουμε δεν ανάβουμε φακούς και έτσι δεν προδίδουμε και το μέρος που ψαρεύουμε, κάτι το οποίο δεν το θέλουμε, γιατί την επόμενη φορά που θα πάμε θα βρούμε καμιά ποδοσφαιρική ομάδα να ψαρεύει στο μέρος που ήμασταν εχθές. Λοιπόν, πώς δουλεύει αυτό το μαραφέτη? Παίρνει καταρχήν 3 ΑΑΑ μπαταρίες, στο πίσω μέρος έχει θέση για τις μπαταρίες, έχει ένα κουμπάκι εδώ, βάζεις την καλαμαριέρα σου, πατάς το κουμπί, εδώ αρχίζει και ψήνει. Το κρατάς πατημένο για όχι πάρα πολλά δευτερόλεπτα. Εγώ τώρα του δίνω και κάτι παραπάνω. Η συγκεκριμένη καλαμαριέρα είναι η DTD, η Premium Ori 3.0, αν δεν κάνω λάθος η Orange. Ωραία, τελειώσαμε. Πατάμε το κουμπάκι, ανάβει και εδώ πέρα, όπως βλέπετε, η καλαμαριέρα έγινε πηγολαμπίδα. Να είστε καλά.